Νίκος, νούμερο 1 Καραδουλίδης, 2 Παυλακάκης, 3 Πουργούρος. Πρώτου αγώνα θα τηρηθεί ενός λεπτού σιγή εις μνήμη του ιδρυτή του Καμπανιακού. Μπράβο ρε παλικάρι. Αλλαγή!
Όχι, μην κάνετε μαλακίες τέτοια. Ω, μάνα. Καλή χρονιά σας εύχομαι όλους, σε όλο τον κόσμο να έχει υγεία και εδώ. Για το παιχνίδι θα πω ότι ήταν ένα παιχνίδι και οι δύο ομάδες είχαν αρκετές ευκαιρίες. Εμείς είχαμε στο πρώτο κάποιες ευκαιρίες. Ήταν πιεστικό ο αντίπαλος, στο δεύτερο ήταν καλύτερος. Είχαμε και εμείς τελευταίο λεπτό μια φάση να κάνουμε γκολ. Έτσι είναι γι' αυτό είναι το ωραίο το ποδόσφαιρο. Νομίζω ότι ένα πόντο μπορούσαμε να το πάρουμε από εκεί και πέρα, έτσι δεν μπορούμε να πούμε τίποτα. Εύχομαι καλή συνέχεια στον συναδελφό μου. Εμείς έχουμε μπει στην περιπέτεια από τότε που ήρθα εγώ. Για τον ήρθα εγώ είχα 14 πόντους. Έχουμε στην περιπέτεια να σωθούμε και νομίζω ότι και με την απόδοση τη σημερινή αλλά και με τους παίκτες που έχουμε πάρει κάποιες μεταγραφές, νομίζω ότι ο στόχος μας τέλος σεζόν αυτό που θέλουμε θα γίνει. Θα έλεγα ότι δεν διαφωνώ σε αυτά που είπε ο κύριος Βαδακούλας. Είχαμε ένα πρώτο ημίχρονο που το παιχνίδι ήταν μοιρασμένο. Δεν ήμασταν ιδιαίτερη καλοί, είχαμε διάθεση. Δεν βγάλαμε καλές φάσεις μπροστά από την αιστεία του αντιπάλου. Αν εξαιρέσεις ένα πλασέ του Γκατζολάρη που το βγάζουν πάνω από την γραμμή ο αντίπαλος. Αλλά γενικά στο πρώτο ημίχρονο το παιχνίδι ήταν μοιρασμένο. Θεωρώ ότι στο δεύτερο ημίχρονο ανεβάσαμε λίγο τους ρυθμούς. Ανεβάσαμε και την ομάδα λίγο πιο ψηλά, πιέσαμε. Διεκδικήσαμε το παιχνίδι και όπως είπε και ο Νίκος, έτσι είναι η μπάλα. Καταφέραμε και ευτυχήσαμε στο 90 και πήραμε το παιχνίδι. Κρατάμε τους 3 βαθμούς, την προσπάθεια, το πάθος που δείξαν τα παιδιά και θέλω να πω και ένα μπράβο στα παιδιά που μπήκαν οι 3 αλλαγές που βοήθησαν πάρα πολύ στο να γυρίσουμε το παιχνίδι και να κερδίσουμε. Καλή συνέχεια στον Καμπανιακό και εύχομαι να πετύχει τους στόχους του.